Καλημέρα, πάμε να κάνουμε τη βόλτα που σας είχα υποσχεθεί. Ορισμένα πράγματα σχετικά με το κοντέρ και το μηχανάκι. Τώρα, όπως βλέπετε εδώ, κινούμαστε στην ταχύτητα 1. Το μηχανάκι έχει 2 ταχύτητες. Όταν κλείσω το γκάζι, ουσιαστικά αυτή εδώ η γραμμή είναι η ανάκτηση της ενέργειας που κάνει το μοτέρ. Δηλαδή μου επιστρέφει ρεύμα στην μπαταρία. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι 0,22 αμπερόρια. Εδώ βλέπουμε την μπαταρία και εδώ θα παρατηρήσετε ότι ο χιλιομετρητής ουσιαστικά είναι μερικός, δηλαδή δεν είναι ότι έχω 1 χιλιόμετρο, απλά κάθε φορά που σβήνουμε και ανοίγουμε το μηχανάκι μηδενίζει, υπολογίζει τα χιλιόμετρα στην κάθε βόλτα και στο τέλος θα προσθέτει στα συνολικά. Πάμε. Σας δείξω και μια ανηφόρα. Η οποία είναι έχει αρκετά μεγάλη κλίση. Το μηχανάκι βέβαια δεν έχει θέμα και με διπλό άτομο. Λοιπόν, επειδή έχω κάποιο θέμα με την μπαταρία της καμερούλας, το κλείνω.